Φαντάσου για μια στιγμή ότι κοιμάσαι βαθιά και ξαφνικά ξυπνάς σε ένα εντελώς διαφορετικό μέρος. Δεν υπάρχει μετάβαση, δεν υπάρχει προειδοποίηση, μόνο μια στιγμιαία αλλαγή πραγματικότητας. Ο Έντγκαρ Κέισι, ο γνωστός προφήτης του ύπνου, περιέγραψε τον θάνατο ακριβώς έτσι, σαν ένα ξαφνικό ξύπνημα σε μια νέα διάσταση ύπαρξης. Δεκαετίες ερευνών για τις επιθανάτιες εμπειρίες και τις πνευματικές αποκαλύψεις δείχνουν ένα εντυπωσιακό μοτίβο. Ο θάνατος δεν είναι το τέλος όπως το φανταζόμαστε, αλλά μια ριζική μεταμόρφωση του τρόπου ύπαρξής μας. Και όσα συμβαίνουν τη στιγμή αυτής της μετάβασης αψηφούν κάθε λογική. Η επιστήμη μας διδάσκει πως ο θάνατος δεν λειτουργεί σαν ένας διακόπτης που απλώς σβήνει. Είναι περισσότερο σαν τη στιγμή που βγαίνεις από ένα αυτοκίνητο και μπαίνεις σε ένα άλλο. Υπάρχει μια συνειδητή μεταφορά από το ένα όχημα στο άλλο. Το πρώτο είναι το φυσικό μας σώμα, το δεύτερο αυτό που πολλοί αποκαλούν αστρικό ή πνευματικό σώμα. Στις πιο λεπτομερείς αναφορές επιθανάτιων εμπειριών, περιγράφεται πως ακριβώς τη στιγμή του θανάτου η συνείδηση ανυψώνεται περίπου 1,5 μέτρο πάνω από το σώμα. Δεν πρόκειται για αργή διαδικασία, αλλά για κάτι που συμβαίνει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Το άτομο, τώρα στο πνευματικό του σώμα, παραμένει απόλυτα σε εγρήγορση και μπορεί να παρατηρεί το φυσικό του σώμα από πάνω, όπως καταγράφεται σε χιλιάδες τεκμηριωμένες περιπτώσεις σε όλο τον κόσμο. Και όμως, το πιο παράδοξο είναι πως οι περισσότεροι δεν αντιλαμβάνονται αμέσως ότι έχουν πεθάνει. Νιώθουν εντελώς φυσιολογικά, μάλιστα πιο ζωντανοί και ενεργητικοί από ποτέ. Είναι σαν να ξυπνάς από έναν βαθύ ύπνο, νιώθοντας ανανεωμένος. Η διαφορά είναι πως τώρα λειτουργεί σε μια εντελώς διαφορετική συχνότητα ύπαρξης. Αυτή η πρώτη φάση, που μπορεί να διαρκέσει από λίγα λεπτά έως σχεδόν μία ώρα, είναι περίοδος προσαρμογής. Ο νεκρός προσπαθεί να επικοινωνήσει με τους ζωντανούς. Αγγίζει τους δικούς του, τους μιλά και απογοητεύεται όταν συνειδητοποιεί πως κανείς δεν μπορεί να τον δει ή να τον ακούσει. Η συνείδηση προσπαθεί ακόμη να προσαρμοστεί στη νέα δόνηση, στο διαφορετικό είδος πραγματικότητας. Όλες οι αισθήσεις φαίνεται να ενισχύονται. Τα χρώματα γίνονται πιο λαμπερά, οι ήχοι καθαρότεροι και υπάρχει μια διευρυμένη αντίληψη που επιτρέπει στη συνείδηση να αντιλαμβάνεται τα πάντα ταυτόχρονα. Είναι σαν να φορούσες θολά γυαλιά όλη σου τη ζωή και ξαφνικά να βλέπεις με κρυστάλλινη καθαρότητα. Οι περισσότεροι περιγράφουν μια αίσθηση απόλυτης ελαφρότητας. Δεν υπάρχει πόνος, ούτε κόπωση, ούτε καμία από τις περιοριστικές συνθήκες της ύλης. Μοιάζει με το να επιπλέεις στο νερό χωρίς να χρειάζεται να αναπνεύσεις ή να κρατηθείς στην επιφάνεια. Απόλυτη ελευθερία κινήσεων και έκφρασης. Ωστόσο, δεν βιώνουν όλη αυτή τη μετάβαση με τον ίδιο τρόπο. Εκείνοι που πέθαναν ξαφνικά, σε ατυχήματα, ανακοπές ή απροσδόκητα γεγονότα, συχνά περνούν από μια πιο παρατεταμένη φάση σύγχυσης. Δεν αντιλαμβάνονται αμέσως τι συνέβη και προσπαθούν να συνεχίσουν τις συνήθεις δραστηριότητές τους. Είναι σαν να ξυπνάς σε ένα άγνωστο ξενοδοχείο και να μην θυμάσαι για λίγα δευτερόλεπτα που βρίσκεσαι. Αντίθετα, όσοι είχαν χρόνο να προετοιμαστούν ψυχικά και πνευματικά για τον θάνατο, όπως άτομα με ανίατες ασθένειες που αποδέχτηκαν την πορεία τους, βιώνουν μια ομαλότερη μετάβαση. Μοιάζει με κάποιον που αποκοιμιέται ήσυχα και ξυπνά μέσα σε ένα διαυγές όνειρο. Το πιο συγκλονιστικό όμως είναι πως η συνείδηση παραμένει άθικτη. Η προσωπικότητα, οι μνήμες, τα συναισθήματα και η λογική συνεχίζουν να λειτουργούν κανονικά. Η μόνη διαφορά είναι ότι τώρα το όχημα είναι ενεργειακό, όχι υλικό. Πολλοί περιγράφουν μια έντονη αίσθηση επιστροφής στο σπίτι, σαν να γύρισαν επιτέλους εκεί όπου πάντα ανήκαν. Ένα βαθύ αίσθημα οικειότητας, ακόμη κι αν όλα μοιάζουν καινούρια. Είναι σαν τη χαρά όταν συναντάς έναν παλιό αγαπημένο φίλο, ύστερα από χρόνια, μια άμεση και ζεστή αναγνώριση. Κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων στιγμών, η νέα πνευματική συνείδηση αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι οι κανόνες της νέας πραγματικότητας είναι εντελώς διαφορετικοί. Η σκέψη αποκτά δύναμη.
Μόνο που σκέφτεσαι έναν τόπο ή ένα πρόσωπο, δημιουργείται αμέσως μια σύνδεση. Η επικοινωνία δεν γίνεται με λέξεις, αλλά με άμεση μετάδοση συναισθημάτων και ιδεών. Και εδώ φτάνουμε σε ένα καθοριστικό σημείο. Αυτή η πρώτη ώρα μετά τον θάνατο είναι μόνο η αρχή μιας 3 ωρών διαδρομής που θα καθορίσει πλήρως την πνευματική μοίρα της ψυχής. Οι επόμενες 2 ώρες αποκαλύπτουν πράγματα ακόμη πιο συγκλονιστικά για το τι συμβαίνει πέρα από το πέπλο. Αυτή η πρώτη ώρα μοιάζει με εκείνες τις στιγμές λίγο αφότου ξυπνάς από ένα έντονο όνειρο και για μερικά δευτερόλεπτα δεν είσαι σίγουρος αν ό,τι έζησες ήταν πραγματικό ή φανταστικό. Είναι μια περίοδος προσαρμογής, όπου η συνείδηση πρέπει να συνηθίσει σε μια ολοκαίνουργια πραγματικότητα. Σε αυτό το κρίσιμο στάδιο ενεργοποιούνται μέσα στο πνευματικό νου μηχανισμοί που είχαν μείνει σε αδράνεια καθ' όλη τη διάρκεια της επίγειας ζωής. Είναι σαν να ανακαλύπτεις ότι διέθετες υπερδυνάμεις από πάντα, αλλά δεν ήξερες πώς να τις χρησιμοποιήσεις. Η πρώτη αλλαγή που αντιλαμβάνεται η απελευθερωμένη συνείδηση είναι η τεράστια επέκταση της αντίληψης. Όλη σου τη ζωή έβλεπες τον κόσμο μέσα από μια κλειδαρότρυπα. Τώρα η πόρτα ανοίγει ορθάνυχτα. Δεν περιορίζεσαι πια να βλέπεις μόνο μπροστά σου. Η όραση γίνεται πανοραμική, ικανή να αντιλαμβάνεται πολλαπλές διαστάσεις ταυτόχρονα. Πολλές ψυχές βιώνουν ένα είδος κατεβάσματος πληροφοριών. Μια άμεση ροή γνώσης για τη φύση της πραγματικότητας, για τις ενεργειακές συνδέσεις όλων των πραγμάτων, για τον πραγματικό σκοπό της ύπαρξης. Είναι σαν να σηκώνεται ένα πέπλο από τα πνευματικά μάτια. Όμως όχι όλες οι ψυχές μπορούν να επεξεργαστούν αμέσως αυτή τη διεύρυνση της συνείδησης. Ορισμένες παραμένουν τόσο δεμένες με τα νοητικά μοτίβα της γήινης ζωής, που κυριολεκτικά δεν καταλαβαίνουν ότι έχουν πεθάνει. Συνεχίζουν να ζουν μηχανικά μέσα στις ίδιες συνήθειες, να πηγαίνουν στη δουλειά, να φροντίζουν την οικογένεια, να ανησυχούν για ανεκπλήρωτες υποθέσεις. Σκέψου κάποιον που εργάστηκε δεκαετίες στο ίδιο γραφείο. Μετά τον θάνατό του, μπορεί να συνεχίζει να πηγαίνει εκεί καθημερινά, να προσπαθεί να καθίσει στη θέση του, απογοητευμένος που κανείς δεν τον προσέχει. Το μυαλό του λειτουργεί ακόμη με τα αυτόματα πρότυπα της ύλης. Αυτή η αντίσταση στην πνευματική αφύπνιση συμβαίνει κυρίως σε ανθρώπους που έζησαν απολύτως υλιστικά ή αρνήθηκαν κάθε πιθανότητα ζωής μετά τον θάνατο. Οι πεποιθήσεις τους γίνονται ενεργειακές φυλακές που τους εμποδίζουν να αντιληφθούν τη νέα πραγματικότητα. Κατά τη διάρκεια αυτής της πρώτης ώρας, η ψυχή αρχίζει επίσης να συνειδητοποιεί ότι οι σκέψεις της έχουν άμεση δημιουργική δύναμη. Αν σκεφτεί να βρεθεί σε κάποιο μέρος, βρίσκεται εκεί ακαριέα. Αν επιθυμήσει να δει κάποιον, η σύνδεση δημιουργείται αυτόματα. Είναι σαν να κρατάς στα χέρια σου το τηλεχειριστήριο του σύμπαντος. Για πολλούς αυτή η ανακάλυψη προκαλεί φόβο. Επί δεκαετίες είχαν συνηθίσει στους περιορισμούς του σώματος να χρειάζονται αυτοκίνητο για να πάνε κάπου, τηλέφωνο για να μιλήσουν με κάποιον μακριά, χρόνο για να πραγματοποιήσουν κάτι. Τώρα όλα συμβαίνουν ακαριέα και το μυαλό πανικοβάλλεται προσπαθώντας να κατανοήσει αυτή τη νέα ελευθερία. Είναι τότε που πολλές ψυχές αρχίζουν να αντιλαμβάνονται παρουσίες γύρω τους. Δεν πρόκειται για φαντασίες ή παραισθήσεις. Είναι άλλες συνειδήσεις, ψυχές που έχουν ήδη περάσει τη διαδικασία και βρίσκονται εκεί για να βοηθήσουν. Είναι σαν να ξυπνάς σε μια ξένη χώρα και να σε περιμένουν οδηγοί για να σου δείξουν πώς λειτουργούν όλα εκεί. Μερικές από αυτές τις παρουσίες είναι γνωστά πρόσωπα, συγγενείς που πέθαναν παλαιότερα, αγαπημένοι φίλοι, ακόμη και ζώα που υπήρξαν σημαντικά στη ζωή του ανθρώπου. Άλλες είναι πιο προχωρημένες πνευματικά οντότητες, ειδικευμένες στο να βοηθούν ψυχές στη μετάβαση. Η επικοινωνία μαζί τους γίνεται με άμεση μετάδοση σκέψεων και συναισθημάτων, πολύ πιο καθαρά και ακριβή από ότι με λόγια. Κατά τη διάρκεια αυτής της πρώτης ώρας, η ψυχή περνά επίσης από μια διαδικασία ενεργειακού καθαρισμού. Όλες οι εντάσεις, οι φόβοι και οι πόνοι που κουβαλούσε διαλύονται φυσικά. Είναι σαν να μπαίνεις σε μια θερμή πηγή μετά από μακρύ ταξίδι.
μια ακαριαία βαθιά ανακούφιση διαπερνά ολόκληρη την ύπαρξη. Δεν εξαφανίζονται όμως όλα τα συναισθήματα. Η αγάπη, η συμπόνια, η χαρά και η αίσθηση σύνδεσης μεγεθύνονται απίστευτα. Είναι σαν αυτά τα θετικά συναισθήματα να αποκτούν επιτέλους χώρο, να εκφραστούν πλήρως, χωρίς τα εμπόδια και τις αποσπάσεις της ηλικής ζωής. Προς το τέλος αυτής της πρώτης ώρας, οι περισσότερες ψυχές έχουν πλέον καταλάβει πως έχει συμβεί μια θεμελιώδης αλλαγή. Σταματούν να προσπαθούν να επιστρέψουν στους παλιούς ρυθμούς και αρχίζουν να εξερευνούν συνειδητά τη νέα τους πραγματικότητα. Αυτό είναι το σημείο όπου ξεκινάει η αληθινή πνευματική αφύπνιση, όταν η ψυχή αποδέχεται και αγκαλιάζει τη νέα της μορφή ύπαρξης. Φαντάσου ότι ταξιδεύεις μόνο σε μια άγνωστη χώρα, χαμένος, όταν ξαφνικά βλέπεις μέσα στο πλήθος το πρόσωπο ενός αγαπημένου φίλου. Η ανακούφιση και η χαρά θα ήταν απερίγραπτες. Κάπως έτσι τελειώνει η πρώτη ώρα μετά τον θάνατο, γιατί αυτό που ακολουθεί, η δεύτερη ώρα, θα φέρει τις πιο συγκινητικές και μεταμορφωτικές συναντήσεις που μπορεί να φανταστεί μια ψυχή. Όταν η ασημένια χορδή αποκοπεί οριστικά, η ψυχή εισέρχεται σε μια εντελώς νέα φάση ύπαρξης, εκεί όπου δεν είναι πια μόνη. Είναι η στιγμή που αρχίζουν οι πιο συγκινητικές και αποκαλυπτικές εμπειρίες της μεταθανάτιας πορείας, η επανένωση με τις ψυχές που πέρασαν νωρίτερα. Αλλά το πιο παράξενο είναι πως το πρώτο πρόσωπο που εμφανίζεται δεν είναι πάντα εκείνο που θα περίμενες. Δεν είναι απαραίτητα ο σύντροφος, οι γονείς ή το παιδί. Συχνά είναι κάποιος που είχε βαθιά πνευματική επίδραση στη ζωή του ανθρώπου. Ένας παππούς που τον δίδαξε αξίες. Ένα παιδί που πέθανε μικρό, ακόμη και ένας δάσκαλος που επηρέασε τον χαρακτήρα του. Οι συναντήσεις αυτές δεν συμβαίνουν στο κενό. Η ψυχή βρίσκεται ξαφνικά μέσα σε ένα περιβάλλον οικείο και γαλήνιο. Μπορεί να είναι το σπίτι των παιδικών της χρόνων, ένας κήπος γεμάτος φως ή μια παραλία όπου έζησε ευτυχισμένες στιγμές. Είναι σαν η ίδια η συνείδηση να δημιουργεί αυτόματα το ιδανικό σκηνικό για αυτές τις στιγμές επανένωσης. Η επικοινωνία εδώ δεν μοιάζει με καμία γήινη μορφή. Δεν υπάρχουν λέξεις. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι αναμνήσεις μεταδίδονται απευθείας. Είναι σαν να μπορείς να κατεβάσεις μέσα σου ολόκληρη την καρδιά του άλλου, να νιώσεις και να καταλάβεις τα πάντα σε ένα δευτερόλεπτο. Χρόνια νοσταλγίας, ανίποτης αγάπης και μηνυμάτων που δεν υπόθηκαν ποτέ, μεταδίδονται με μια μόνο ματιά. Πολλές ψυχές περιγράφουν πως όσοι τις υποδέχονται, εμφανίζονται στην ηλικία που ήταν πιο ευτυχισμένη και φωτεινή. Μια γιαγιά που πέθανε στα 90 μπορεί να παρουσιαστεί σαν νέα γυναίκα, γεμάτη ζωντάνια και όνειρα. Ένα παιδί που πέθανε μικρό μπορεί να εμφανιστεί όσο ενήλικας που θα είχε γίνει. Είναι σαν κάθε ψυχή να επιλέγει την πιο λαμπερή και αρμονική εκδοχή του εαυτού της. Όμως δεν είναι όλες οι συναντήσεις εύκολες. Μερικές φορές η ψυχή υποδέχεται ανθρώπους με τους οποίους υπήρξαν συγκρούσεις στη ζωή, αυστηρούς γονείς, παλιούς συντρόφους, φίλους που χάθηκαν λόγω παρεξηγήσεων. Και τότε συμβαίνει κάτι συγκλονιστικό. Όλα τα παράπονα, οι ενοχές και οι πικρίες απλώς διαλύονται. Είναι σαν να βλέπεις για πρώτη φορά πίσω από το παραπέτασμα των προθέσεων. Ο πατέρας που φαινόταν ψυχρός δεν ήξερε πώς να εκφράσει την αγάπη του επειδή κουβαλούσε δικά του παιδικά τραύματα. Ο φίλος που σε πρόδωσε πάλευε με ανασφάλειες που ποτέ δεν φαντάστηκες. Η κατανόηση αντικαθιστά την κρίση και η συγχώρεση ρέει φυσικά, χωρίς προσπάθεια. Μέσα από αυτές τις συναντήσεις, η ψυχή αρχίζει να αντιλαμβάνεται κάτι βαθύτερο. Κάθε άνθρωπος που πέρασε από τη ζωή της ήταν ένας μεταμφιεσμένος δάσκαλος. Ακόμα και όσοι προκάλεσαν πόνο, χωρίς να το γνωρίζουν, συνέβαλαν στην εξέλιξή της. Σκέψου εκείνον που σε πλήγωσε βαθιά. Στο πνευματικό επίπεδο καταλαβαίνεις ότι μέσα από αυτόν έμαθες να δυναμώνεις, να δείχνεις κατανόηση και να συγχωρείς. Αυτό που στη γη έμοιαζε σκληρότητα, τώρα αποκαλύπτεται ως δώρο μεταμορφωμένο σε μάθημα ψυχής. Οι πιο συγκινητικές επανενώσεις όμως είναι αναμφίβολα με τα ζώα που αγαπήθηκαν στη ζωή.
Σκύλοι, γάτες, άλογα, όλα εμφανίζονται ξανά, γεμάτα φως και χαρά. Τρέχουν, παίζουν, πλησιάζουν με εκείνο το γνώριμο βλέμμα αναγνώρισης. Είναι η πιο όμορφη απόδειξη ότι η αγάπη ξεπερνά ακόμη και τα όρια των ειδών. Κατά τη διάρκεια αυτής της δεύτερης ώρας, η ψυχή αρχίζει να λαμβάνει απαντήσεις σε ερωτήματα που την απασχολούσαν μια ολόκληρη ζωή. Γιατί συνέβησαν ορισμένα πράγματα? Ποιος ήταν ο πραγματικός σκοπός πίσω από τις δυσκολίες? Πώς οι φαινομενικές συμπτώσεις ήταν στην πραγματικότητα τέλεια συγχρονισμένες αλληλουχίες του σύμπαντος? Αποκαλύπτεται πως υπάρχει ένα ευρύτερο σχέδιο, ένας κοσμικός ιστός, όπου κάθε ζωή είναι απαραίτητο νήμα. Η ψυχή βλέπει πως η ύπαρξή της συνδέεται με εκατομμύρια άλλες, δημιουργώντας κύματα επιρροής που απλώνονται πολύ πέρα από ό,τι μπορούσε να φανταστεί. Κάποιοι από τους αγαπημένους της παίρνουν τον ρόλο καθοδηγητών. Της δείχνουν πώς λειτουργεί αυτή η νέα πραγματικότητα, πώς εδώ ο χρόνος δεν είναι γραμμικός. Της εξηγούν πώς μπορεί να επισκεφθεί ξανά κάθε στιγμή της ζωής της, να δει διαφορετικές πιθανότητες ή ακόμη και να παρατηρήσει πώς οι πράξεις της συνεχίζουν να επηρεάζουν τον υλικό κόσμο. Καθώς πλησιάζει το τέλος της δεύτερης ώρας, κάτι αλλάζει στην ατμόσφαιρα. Οι συναντήσεις αποκτούν πιο βαθύ, σχεδόν ιερό χαρακτήρα. Είναι σαν να προετοιμάζεται η ψυχή για κάτι ακόμη πιο σημαντικό, για τη μεγάλη αποκάλυψη. Έχεις ξεφυλίσει ποτέ ένα βιβλίο γρήγορα, καταφέρνοντας μέσα σε δευτερόλεπτα να πιάσεις την ουσία ολόκληρης της ιστορίας? Η πανοραμική ανασκόπηση της ζωής είναι ακριβώς αυτό, αλλά σε μια κλίμακα που ξεπερνά κάθε ανθρώπινη κατανόηση του χρόνου και της μνήμης. Μέσα στα πρώτα λεπτά της τρίτης ώρας συμβαίνει κάτι απολύτως εξωπραγματικό. Ολόκληρη η ζωή ξεδιπλώνεται μπροστά στην ψυχή σαν τρισδιάστατη ζωντανή ταινία. Δεν είναι απλή ανάμνηση. Είναι μια πλήρως βιωματική εμπειρία όπου ξαναζεί κάθε στιγμή, κάθε συναίσθημα, κάθε συνέπεια των πράξεών της ταυτόχρονα. Είναι σαν να βλέπεις μια ταινία 70 χρόνων μέσα σε λίγα λεπτά, χωρίς να χάνεις ούτε λεπτομέρεια. Κάθε λόγος, κάθε σκέψη, κάθε πράξη, όλα είναι εκεί, αποθηκευμένα στην κοσμική μνήμη. Αλλά εδώ συμβαίνει κάτι ακόμη πιο βαθύ. Η ψυχή δεν βιώνει μόνο τα δικά της συναισθήματα, νιώθει και όσα βίωσαν οι άλλοι εξαιτίας της. Είναι σαν να βλέπεις τον κόσμο μέσα από τα μάτια όλων όσων άγγιξες. Η εμπειρία αυτή δεν είναι γραμμική. Στιγμές από διαφορετικές εποχές αλληλεπικαλύπτονται, αποκαλύπτοντας σχέσεις που ποτέ δεν φάνηκαν στη γη. Η ψυχή βλέπει πως ένα παιδικό τραύμα καθόρισε επιλογές στην ενηλικίωση, πως μια αποτυχία έγινε η απαρχή δύναμης και κατανόησης, πως κάθε φαινομενικό αδιέξοδο ήταν στην πραγματικότητα μια ανακατεύθυνση στο μονοπάτι της εξέλιξης. Σκέψου για λίγο. Ποια στιγμή της ζωής σου θα ήθελες να ξαναζήσεις με αυτή τη διευρυμένη προοπτική? Ποια εμπειρία θα έβλεπες σήμερα διαφορετικά? Κατά τη διάρκεια αυτής της ανασκόπησης, η ψυχή συνειδητοποιεί ότι οι στιγμές που θεωρούσε σημαντικές στη γη, οι επαγγελματικές επιτυχίες, τα χρήματα, η φήμη, καταλαμβάνουν μόνο μικρά κομμάτια της συνολικής εμπειρίας. Αντίθετα, οι πιο απλές πράξεις καλοσύνης, ένα χαμόγελο σε έναν άγνωστο, μια πράξη συγχώρεσης, μια αγκαλιά, λάμπουν σαν πολύτιμη λύθη μέσα στο υφαντό της ύπαρξης. Η ψυχή ανακαλύπτει επίσης συνδέσεις που ποτέ δεν αντιλήφθηκε. Εκείνος ο τυχαίος άνθρωπος που συνάντησε στο αεροδρόμιο μπορεί να επηρεάστηκε βαθιά από μια απλή κουβέντα που η ίδια δεν θυμάται καν. Ένα βιβλίο που πρότεινε σε κάποιον μπορεί να άλλαξε τη ζωή του. Μια μικρή απόφαση μπορεί να δημιούργησε κύματα επίδρασης που άγγιξαν δεκάδες άλλους. Σε αυτή τη φάση δεν υπάρχει εξωτερικός δικαστής, ούτε ουράνιο πλάσμα που δείχνει δάχτυλο. Η μόνη κρίση προέρχεται από την ίδια την ψυχή, που βλέπει καθαρά πλέον τις συνέπειες κάθε επιλογής. Είναι ταυτόχρονα ο πρωταγωνιστής, ο σκηνοθέτης και ο κριτικός της ίδιας της ταινίας της ζωής της. Τα συναισθήματα που βιώνει είναι απερίγραπτα σε ένταση. Στιγμές βαθιάς λύπης εναλλάσσονται με κύματα ευγνωμοσύνης και χαράς.
Η ψυχή αισθάνεται απέραντη συμπόνια για τον ανθρώπινο εαυτό της, κατανοώντας πως κάθε λάθος προήλθε από το επίπεδο συνείδησης που είχε εκείνη τη στιγμή. Και τότε βλέπει κάτι ακόμη πιο θαυμαστό. Όλες τις εναλλακτικές εκδοχές της ζωής της, τι θα είχε συμβεί αν είχε πάρει άλλες αποφάσεις. Όχι για να βασανιστεί, αλλά για να μάθει. Είναι σαν να βλέπει όλους τους πιθανούς δρόμους σε έναν κοσμικό χάρτη και να αντιλαμβάνεται γιατί τελικά ο δικός της, με όλα τα εμπόδια και τις στροφές, ήταν ακριβώς αυτός που χρειαζόταν για να εξελιχθεί. Η πανοραμική ανασκόπηση αποκαλύπτει επίσης τον πραγματικό σκοπό της ενσάρκωσης που μόλις τελείωσε. Καμία ψυχή δεν έρχεται στη γη τυχαία. Κάθε μία έχει μια αποστολή. Άλλες να μάθουν συμπόνια μέσα από τον πόνο, άλλες να διδάξουν αγάπη, άλλες να αναπτύξουν δύναμη μέσα από τις δυσκολίες. Κατά τη διάρκεια αυτής της θέας γίνεται ξεκάθαρο αν η αποστολή ολοκληρώθηκε ή όχι. Και το πιο συγκλονιστικό είναι η επίγνωση πως τίποτα δεν πήγε χαμένο. Ακόμη και οι πιο οδυνηρές στιγμές, οι μεγαλύτερες απώλειες, οι ταπεινώσεις, όλες υπηρέτησαν έναν ανώτερο σκοπό. Είναι σαν να ανακαλύπτεις πως ο λαβύρινθος που νόμιζες αδιέξοδο ήταν στην πραγματικότητα ένας τέλεια σχεδιασμένος ιαπωνικός κήπος. Στο τέλος της ανασκόπησης, η ψυχή στέκεται μπροστά στην πιο σημαντική επιλογή της αιωνιότητας. Να προχωρήσει προς ανώτερα πεδία ή να παραμείνει κοντά στον κόσμο που γνώριζε. Αυτή είναι η αρχή της τρίτης ώρας, της στιγμής που θα καθορίσει το πνευματικό της μέλλον. Φαντάσου πως στέκεσαι μπροστά σε δύο πόρτες. Η μία λάμπει με απαλή χρυσή λάμψη. Νιώθεις μέσα σου πως οδηγεί σε ανώτερες σφαίρες ύπαρξης, σε μέρη όπου η αγάπη είναι ο μοναδικός νόμος, όπου η γνώση ρέει σαν φως, όπου η δημιουργία συμβαίνει μέσα από την ίδια τη σκέψη. Είναι ο πιο καθαρός παράδεισος που μπορεί να συλλάβει ο νους και ακόμη περισσότερο. Η άλλη πόρτα είναι γνώριμη. Νιώθεις πως πίσω της βρίσκονται όλα όσα άφησες πίσω. Η αγαπημένη σου, τα ημιτελή σχέδια, οι ανεκπλήρωτες ανησυχίες. Είναι η άνεση του γνωστού, η προέκταση της γήινης ζωής. Εκεί όπου μπορείς να παραμείνεις κοντά στα όσα αγάπησες, έστω και με περιορισμένο τρόπο. Εκείνη τη στιγμή, η ψυχή καταλαβαίνει πως η επιλογή αυτή θα καθορίσει ολόκληρη την πνευματική της πορεία. Για τις πιο εξελιγμένες ψυχές, εκείνες που έζησαν με ανιδιοτελή αγάπη, που αφιερώθηκαν στην προσφορά και ξεπέρασαν την προσκόλληση στην ύλη, η απόφαση είναι αυτονόητη. Έλκονται αβίαστα προς το φως, σαν μαγνήτης που δεν αντιστέκεται. Όμως για πολλές άλλες, η δεύτερη πόρτα ασκεί μια ισχυρή έλξη. Οι ψυχές που ήταν βαθιά δεμένες με τα γήινα θέματα, που άφησαν πίσω ανεκπλήρωτα καθήκοντα ή συναισθηματικά δεσμά, δυσκολεύονται να αποδεσμευτούν. Ο επιχειρηματίας που δεν πρόλαβε να κλείσει μια συμφωνία. Η μητέρα που ανησυχεί για τα μικρά της παιδιά. Ο καλλιτέχνης που δεν ολοκλήρωσε το έργο του. Όλοι νιώθουν μια εσωτερική δύναμη να τους τραβά πίσω, να τους κρατά συνδεδεμένους με τον κόσμο που γνώριζαν. Αυτή η προσκόλληση δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή. Είναι απλώς η αντανάκλαση του επίπεδου συνείδησης που είχε αναπτύξει η ψυχή στη ζωή. Είναι σαν να προσπαθείς να πείσεις ένα παιδί να αφήσει το αγαπημένο του παιχνίδι, χρειάζεται τον χρόνο του για να είναι έτοιμο να προχωρήσει. Κάποιες ψυχές, ωστόσο, μένουν κυριολεκτικά ανάμεσα στους δύο κόσμους. Δεν μπορούν να προχωρήσουν, αλλά ούτε να επιστρέψουν. Παραμένουν σε ένα είδος κοσμικού μεσοδιαστήματος, μια ενεργειακή αίθουσα αναμονής, όπου βλέπουν τον κόσμο των ζωντανών, χωρίς όμως να μπορούν να συμμετέχουν. Αυτές οι συνειδήσεις είναι συχνά εκείνες που οι ζωντανοί αντιλαμβάνονται ως φαντάσματα. Όχι επειδή είναι κακόβουλες, αλλά επειδή βρίσκονται σε σύγχυση, αδυνατώντας να επιλέξουν ποιο δρόμο να πάρουν. Ο τρόπος που πεθαίνει κάποιος επηρεάζει επίσης αυτή την απόφαση. Οι ευνίδιοι και τραυματικοί θάνατοι αφήνουν την ψυχή σε κατάσταση σοκ, ανίκανη να επεξεργαστεί πλήρως τη μετάβαση. Μπορεί να παραμείνει κοντά στη γη γιατί δεν αντιλαμβάνεται ότι υπάρχουν άλλες επιλογές. Αντίθετα, εκείνοι που έφυγαν συνειδητά, συμφιλιωμένοι με τη ζωή,
έχοντας συγχωρήσει και εκφράσει αγάπη, περνούν ομαλά στα ανώτερα επίπεδα. Είναι η διαφορά ανάμεσα στο να φεύγεις βιαστικά χωρίς να αποχαιρετήσεις και στο να έχεις έναν γλυκό, συνειδητό αποχαιρετισμό πριν από ένα μακρύ ταξίδι. Σε αυτή τη φάση, η ψυχή συνειδητοποιεί κάτι συγκλονιστικό. Ολόκληρη η εξέλιξή της, όλα όσα έμαθε στη γη, καθορίζουν το ποια πόρτα θα μπορέσει να ανοίξει. Κανείς δεν την πιέζει. Δεν υπάρχουν άγγελοι που τη σπρώχνουν ή δαίμονες που την τραβούν. Η επιλογή είναι δική της, απολύτως ελεύθερη. Μερικές ψυχές επιλέγουν κάτι ακόμη πιο σπάνιο, να επιστρέψουν συνειδητά. Όχι μέσα σε σώμα, αλλά ως πνευματική οδηγή. Πρόκειται για εξελιγμένες συνειδήσεις που αντί να ανέλθουν, αποφασίζουν να μείνουν κοντά στη γη για να βοηθήσουν άλλες ψυχές στη μετάβαση ή να στηρίξουν τους αγαπημένους τους που παραμένουν ζωντανοί. Είναι σαν να αποφασίζεις να μείνεις δάσκαλος, ενώ θα μπορούσες να προχωρήσεις σε ανώτερη βαθμίδα. Όμως ο χρόνος για αυτή την επιλογή είναι περιορισμένος. Η τρίτη ώρα αποτελεί ένα είδος κοσμικού παραθύρου ευκαιρίας. Μετά, οι επιλογές περιορίζονται και η διαδικασία γίνεται πιο δύσκολη, όπως όταν χάνεις την τελευταία πτήση της ημέρας. Μπορείς να ταξιδέψεις ξανά, αλλά θα χρειαστεί να περιμένεις και να πληρώσεις μεγαλύτερο τίμημα. Κατά τη διάρκεια αυτής της καθοριστικής ώρας, πολλές ψυχές συναντούν φωτεινές οντότητες, συμβούλους που δεν κρίνουν ούτε πιέζουν, αλλά απλώς εξηγούν τις συνέπειες κάθε επιλογής. Τους δείχνουν οράματα από το τι θα βιώσουν σε κάθε μονοπάτι, σαν να βλέπουν τα τρέιλερ διαφορετικών ταινιών πριν διαλέξουν ποια θα παρακολουθήσουν. Και τότε έρχεται η βαθύτερη κατανόηση. Δεν υπάρχει σωστή ή λάθος επιλογή. Υπάρχει μόνο εκείνη που αντικατοπτρίζει πιστά το επίπεδο εξέλιξης της ψυχής. Μια ψυχή που επιλέγει να μείνει κοντά στον φυσικό κόσμο δεν αποτυγχάνει, απλώς συνεχίζει με τον ρυθμό που είναι έτοιμη. Μια ψυχή που κινείται προς ανώτερες σφαίρες δεν είναι καλύτερη, απλώς ακολουθεί το φυσικό μονοπάτι της ορίμανσής της. Και έτσι φτάνουμε στο τέλος αυτού του απίστευτου ταξιδιού μέσα στα μυστήρια των 3 ωρών μετά τον θάνατο. Από το πρώτο ξύπνημα της συνείδησης μέχρι τη μεγάλη επιλογή που καθορίζει το αιώνιο μέλλον, γίνεται φανερό πως ο θάνατος δεν είναι ένα τέλος, αλλά μια συνειδητή μεταμόρφωση. Η συνείδηση αφυπνίζεται σε ένα ενεργειακό σώμα, βιώνει την επέκταση της αντίληψης, αποκόπτεται οριστικά από τον φυσικό δεσμό, συναντά αγαπημένα πρόσωπα, ανασκοπεί ολόκληρη τη ζωή της και τέλος επιλέγει το επόμενο στάδιο της ύπαρξής της. Η βαθύτερη αποκάλυψη είναι πως οι 3 αυτές ώρες δεν είναι περίοδος κρίσης, αλλά πλήρους αυτογνωσίας. Η ψυχή βλέπει καθαρά ποια είναι, κατανοεί το αποτύπωμα κάθε πράξης και επιλέγει με συνειδητότητα το επόμενο βήμα της. Το πιο παρηγορητικό μήνυμα είναι ότι καμία επιλογή δεν είναι λανθασμένη. Μια ψυχή που παραμένει κοντά στη γη δεν τιμωρείται, απλώς σέβεται τον δικό της ρυθμό εξέλιξης. Μια ψυχή που ανυψώνεται δεν ανταμείβεται, απλώς βαδίζει προς το επίπεδο που έχει προετοιμάσει με τις πράξεις και τα συναισθήματά της. Όμως αυτή η γνώση δεν είναι μόνο για τον άλλο κόσμο. Είναι κάλεσμα να ζούμε διαφορετικά εδώ, τώρα. Να συνειδητοποιήσουμε ότι κάθε σκέψη, κάθε πράξη αγάπης, κάθε πράξη καλοσύνης χτίζει την ψυχή που θα κάνει εκείνη τη μεγάλη επιλογή. Αν γνωρίζαμε πως κάθε μικρή στιγμή ευγένειας είναι βήμα προς τα ανώτερα πεδία, πόσο διαφορετικά θα φερόμασταν. Αν καταλαβαίναμε πως η συγχώρεση, η συμπόνια και η αλήθεια είναι τα κλειδιά της μελλοντικής μας ελευθερίας, πόσο πιο συνειδητά θα ζούσαμε. Ο θάνατος πάβει να είναι φόβος και γίνεται έμπνευση. Μας υπενθυμίζει ότι κάθε στιγμή αυτής της ζωής είναι ευκαιρία να εξελιχθούμε, να αγαπήσουμε περισσότερο, να διαλέξουμε συνειδητά ποιοι θέλουμε να είμαστε όταν έρθει η ώρα της μετάβασης. Γιατί τότε δεν θα αποφασίζουμε στα τυφλά. Θα επιλέγουμε με επίγνωση, γνωρίζοντας ποιοι γίναμε και προς τα πού θέλουμε να κατευθύνουμε το αιώνιο ταξίδι μας. Η γήινη ζωή είναι το σχολείο, ο θάνατος η αποφοίτηση και η μεγάλη επιλογή
η στιγμή που διαλέγουμε σε ποιο κοσμικό πανεπιστήμιο θα συνεχίσουμε. Ζήσε συνειδητά. Αγάπησε χωρίς όρια. Και θυμήσου, πέρα από τη μεγάλη επιλογή, σε περιμένουν περιπέτειες που εσύ ο ίδιος δημιουργείς μέσα από κάθε απόφαση που παίρνεις σήμερα. Γιατί η ψυχή δεν τελειώνει. Απλώς συνεχίζει, πιο ελεύθερη, πιο φωτεινή, πιο αληθινή από ποτέ.